σας εύχονται καλημέρα. Η θερμοκρασία σήμερα θα κυμανθεί από 9 έως 20 βαθμούς Κελσίου. Ευχαριστώ. Είμαι ο καλύτερος. Γιατί δεν παίζουμε κάτι άλλο? Χαρτιά, ας πούμε. Δυστυχώς, εγώ δεν παίζω χαρτιά. Γιάννη, φοράς παπούτσια. Τα κουτάλια δεν είναι τέλεια. Έχεις χάλια στο μαξιλάρι. Χάλια είναι. Εμένα δεν μ' αρέσει ο τρόπος που κοιμάται. Λες να είναι ανικανός. Πιστεύεις ότι τα μπουτια μου είναι χοντρά? Δεν λέω ότι έχεις κάτι. Ίσως ήταν το άγχος, ίσως... Είμαι ο καλύτερος. Είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος, είμαι ο καλύτερος. Βοήθεια! Πώς το καραβελώνεις? Στους 120 βαθμούς. Είμαι ο καλύτερος. Ζητά συγγνώμη. Όχι, δεν μπορώ, συγγνώμη, δεν μπορώ. Εγώ έχω τρελαθεί. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, είναι πολύ υπερβολή αυτό που κάνεις. Είναι σημαντικό για μένα. Θεωρείς τον Γιώργο καλύτερο από μένα? Ο Χρήστος θα κερδίσει, Σου έχω βάλει πολύ καλούς βαθμούς, να ξέρεις. Ωραία. Στο Χρήστο. Μπράβο, Χριστάκη, μπράβο, Χριστάκη. Και να κερδίσεις δεν σημαίνει ότι είσαι ο καλύτερος γενικότερα. Εγώ ξέρω ένα παιχνίδι.